ρε Θοδωρή. Όπως γύρισε, ξαναγύρισε τι. Άσε να φύγει, να πέσει κάτω. Πάντα φρένα κερί. Ωραία. Εντάξει, ωραία τούμπα ήταν. Ήρεμη. Δεν χτύπησες. Ήταν ήρεμη τούμπα. Μπροστινό, ποτέ πισινό. Μπροστινό. Ναι. Όχι, βρήκε εδώ στο πλάι μας. Καλά έκανες. Καλά έκανες. Ωραία τούμπα, ήρεμη, ούτε κουνήθηκε τίποτα. Όχι, καλά έκανες. Βάλε μπροστά και ανέβα τώρα. Όχι ρε, από εδώ δώσε μια καρδιά να φύγει. Όρθιος, σήκω όρθιος. Ναι, ήσουν πολύ ρελαντή. Όχι ρελαντή, και πολύ κάτι. Πήγαινε με σβηστό ρε, πήγαινε πολύ ρελαντή. Ναι, το κατάλαβα. Πάταγε φρένο, Γιώργη. Γιώργη, πάταγε. Πάει εκεί quick stop. Όχι. Δεν παίρνει. Δεν παίρνει. Ας το φρένο λίγο, Γιώργη. Ας το λύσει. Γιατί το κάνει αυτό η μαλακία. Γιώργη, κάτσε εκεί πέρα στην πέτρα. Κάτσε γιατί το Σουζούκι μπορεί να μην ανέβει. Κάτσε εκεί στην πέτρα, μήπως βρω κάτω. Γι' αυτό σου λέω βρίσκει εμένα, δεν έχει άλλο δρόμο να πάω από εκεί. Κάτσε ρε φίλε, εκεί στροφή δεν έχει δρόμο. Εκεί εδώ περνάω. Εκεί μπορεί να βρω κάτω.
κάνουμε, σταματάμε. Εντάξει μωρέ. Κάτσε εδώ είμαστε στα φανάρια, στο φράγμα είναι τα φανάρια. Έλα ρε. Με τα δέντρα να τραβιέσαι ρε. Εσύ τραβήξεις και την τούμπα όλοι. Ω φίλε, ωραίο, θεαματικό. Τίποτα, έτσι όπως έπεσε δεν είπα τίποτα το μηχανάκι σου. Όχι ρε, έπεσε, είναι και μαλακό το χώμα, έπεσε πολύ ωραία. Ήρεμη τούμπα. Εκεί δεν είχαν πει τα χώματα εκεί. Και μαλάκα το στεφένε που έφυγε νερό. Δεν θα τα ανέβουμε. Την πηγή... Ποιο ρε. Είναι ένα κομμάτι. Το βρήκαμε και τα δίκαια τα δίκαια. Α, δεν μ' αρέσει. Είναι ένα βράχο